Άντε να κλείσουμε ρε παιδιά, επειδή ξέρεις να πάρω λίγο το κολλάι. Έλα λίγο πιο μπροστά. Θα κάνω και πρόβα σήμερα, παιδιά. Πρώτη φορά το λέμε. Το είπαμε να το μάθω, ρε παιδί, να στρώσει λίγο. Ναι, άλλη μία. Και να φύγουμε.
στο τέλος εδώ. Ευχαριστούμε. Να είστε καλά. Καλό σας βράδυ.